σουρωτήρι! Πειρατικό καράβι είναι τρομερό. Καπετάνιο, έτσι πάνω. Καπετάνιο, το σφίχταρο τρανό. Σύνταση! Είμαστε τρομεροί πειρατές με το σουρωτήρι το καράβι μας! Το σουρωτήρι και το πλήρωμά του κατευθύνονταν στο λιμάνι μετά από μεγάλες περιπέτειες. Εντάξει, δέστε στην προβλητά! Καπιτάνιο, τα σκοινιά κόπηκαν! Ίσχυσε το τιμόνι! Το τιμόνι δεν υπακούει! Καπιτάνο, έχω την κατάσταση υπό τον έλεγχο νομίζω. Στάθου, θα σε βοηθήσω. Φτάσαμε επιτέλους. Σιγάτε. Ωε! Τι είναι όλες αυτές οι ανοησίες, Νομίζω ότι χρειάζονται κάποιες επισκευές. Για να δούμε τι έχουμε. Μα είναι απλό, Κάπτεν. Δεν έχω τίποτα. Μάλιστα, 3 νομίσματα. Είναι και αυτό μια αρχή. Σειρά σου φαβοριτά. Μπα, Κάπτεν, θα αλήθεια δεν έχω τίποτα. Πάντως για να σώθουμε το σουρωτήρι μπορώ να πουλήσω το χρυσό μου δόντι. Όχι, όχι, φαβοριτά, κράτα το. Είναι το τελευταίο σου. Τώρα με σκακαβώ. Εσύ, για πες μας τι έχεις. Καπτάν, ό,τι θέλεις. Όσο κι αν μου κοστίσει, αποφάσισα να πουλήσω τη συλλογή των όπλων μου. Αχ, όχι, όχι, σε ευχαριστώ, Μασιακαβό. Δεν θα τολμούσα να στο ζητήσω. Αυτό μπορεί και να μας σώσει. Αφήστε τον σε μένα, θα τον σκίσω εγώ. Γιουσούφ, δεν έπρεπε να το κάνεις Αφήστε αυτό. τον. Πρέπει να το πούμε, ο Ιουσούφ είναι αδιόρθωτος. Δώσε με κατώ. Μα πεινούσα, αφεντικό. Εξαλλού τα όπλα δεν άξιζαν τίποτα. Με οδηγό το κουράγιο του, ο φαβορίτας βρήκε μια δουλειά part-time για να βοηθήσει να σώσουν το σουρωτήρι. Επίσημος οδηγός του σκύλου της βασίλισσας. Θα κερδίσω πολλά λεφτά και θα μπορέσω να σώσω το σουρωτήρι. Έλα τούτου! Στο λιμάνι Μερίγκε υπήρχαν και πολλοί κλέφτες σκύλων. Και έτσι η βασίλισσα με απέλησε, είμαι άνεργος. Και αυτή δεν έχει σκύλο. Έλα τώρα, φαβορίτα, μην κλαις. Ας οργανωθούμε. Έλα ταβερνιάρη, τελείωνε, θέλω κάτι να πιάσω. Μην κάνεις έτσι, εντάξει. Έρχομαι, κουράστηκα με όλα αυτά τα ταξίδια και αγόρασα αυτή τα Εντάξει, εντάξει. Χέι, τεμπέλη, τι νομίζεις ότι κάνεις, Μα αφεντικό, σερβίριζα τους πελάτες, τι να κάνω, αφεντικούλη μου. Κι εγώ και μαζί το φαΐπρι του σερβίρω, αφέντη. Είμαι τόσο κουρασμένη, ανάλαβε τη δουλειά για μένα, εντάξει. Μην ανησυχείς, θα τα φροντίσω όλα. Λοιπόν, σχετικά με το γάμο σου, πιστεύεις ότι θα παντρευτείς φέτος? Μα είμαι ήδη αραβωνιασμένος. Στοιχηματίσεις? Πάλι, οχ. Εσύ χάνεις. Όχι. Μη χάνεις τις ελπίδες σου όμως, πάντα υπάρχει δουλειά. Θα κρατήσεις τη δουλειά σου? Μα φυσικά. Στοιχηματίζεις? Πάλι. Λοιπόν, φαίνεται ότι μπήκες στην ενεργεία. Για να δούμε όμως, πώς είναι η υγεία σου? Θα σε σκοτώσω. Φίλοι μου, η μελλοντολογία είναι κουραστική δουλειά. Ένας μελλοντολόγος προβλέπει και το δικό του μέλλον. Ήταν άσχημα τα πράγματα για το σουρωτήρι. Δεν χάθηκαν όλα. Υπάρχουν 10.000 εκιούσα βραβείο στο διαγωνισμό τραγουδιού. Ματσαντάκι, δεν ξέρουμε να τραγουδάμε. Έχει δίκιο. Είναι η τελευταία μας ευκαιρία να σώσουμε το σουρωτήρι. Καλώς ήρθατε στο διαγωνισμό τραγουδιού του Μέριγκε. Αμέσως τώρα η πρώτη μας διαγωνιζόμενη, η Μαντμουαζέλ Λίλι Πιντσμουτί. Εγώ πρέπει, τα ξέρω αυτά τα τραγούδια. Επόμενος διαγωνιζόμενος ο Γιουσούφης. Μπράβο, Επόμενος διαγωνιζόμενος. Ο Καρύμιος. Άλλος. Ο τελευταίος διαγωνιζόμενος, ο καπετάνης Πίθας. Χειροκροτήσατε. Μπράβο. Το επισκευασμένο σουρωτήρι ήταν έτοιμο να σαλπάρει για νέες περιπέτειες. Η θεία είχε γίνει επίτιμο μέλος του σουρωτηριού. Το σουρωτήρι!